Καλησπέρα σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα. Το κοτέτσι του, τη Λίζα η οποία έχει λυσάξει με το παιχνίδι και κάνει θόρυβο και εμένα την Αλμπίνα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι γιατί έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Πάμε ολοταχώς για 21.000 εγγεγραμμένους. Λοιπόν, τι σας έχω σήμερα. Λοιπόν, είναι μια συνταγή πάρα πολύ εύκολη, πολύ γρήγορη. Θα σας δείξω δύο τρόπους που μπορείτε να το παρουσιάσετε. Δηλαδή, ο ένας τρόπος είναι το καθημερινό μας τραπέζι. Λοιπόν, και ο δεύτερος τρόπος είναι ένα γιορτινό τραπέζι, ένα κυριακάτικο τραπέζι. Λοιπόν, και τι είναι αυτό? Κοτόπιτα, πάρα πολύ εύκολη. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Λοιπόν, και θα έχουμε δύο βήματα. Θα σας δείξω εγώ προς το παρόν τι θα χρειαστούμε για το φύλλο μας. Αυτή τη φορά έχω πάρει σφολιάτα. Όπως γνωρίζετε η σφολιάτα έχει δύο φύλλα μέσα. Το ένα φύλλο θα σας δείξω τα κοτοπιτάκια και το άλλο φύλλο θα σας δείξω με τα ίδια υλικά ακριβώς, απλά διαφορετική παρουσίαση. Συνεπώς θα χρειαστούμε δύο φύλλα σφολιάτος, θα χρησιμοποιήσουμε ένα από αυτά τα αυγά, το οποίο το ασπράδι θα πάει για να αλείψουμε το φύλλο μας και το κροκάδι για να αλείψουμε την πίτα μας, για να την ολοκληρώσουμε πριν το φούρνο. Και για να κερδίσουμε το χρόνο, λοιπόν, εδώ έχω βράσει φιλετίνια κοτόπουλο, έτσι. Λοιπόν, τα οποία έχω βράσει με μαύρο πιπέρι, το οποίο είναι σε κόκκους, και είχα βάλει δύο φύλλα δάφνης για να πάρει μία γεύση. Οπότε αυτό είναι έτοιμο, το οποίο θα το μαδίσουμε, θα σας δείξω πώς, ή προφανώς το ξέρετε, και πάμε να σας πω τα υπόλοιπα υλικά μας. Τα υπόλοιπα υλικά μας είναι, λοιπόν, δύο μεγάλα κρεμμύδια ή 3 μέτρια, 3 πιπεριές φλωρίνης, λίγο τυρί, το οποίο τυρί θα πάρετε αυτό που λιώνει, μπορείτε να πάρετε μοτσαρέλα, εγώ σε αυτή την περίπτωση έχω την γκούντα. Έτσι, λοιπόν, επίσης για να δέσουμε τη σάλτσα θέλουμε αυτό και να δέσουμε επίσης θα μας βοηθήσει λίγο κρέμα γάλακτος μαγειρικής, όχι ζαχαροπλαστικής, η οποία είναι 100 γραμμάρια εδώ είναι. Λοιπόν, από τα μπαχάρια μας είναι, θα βάλουμε λίγο σκόνη σκόρδο, προαιρετικά κάρι, συνιστώ διότι πάει πάρα πολύ κάρι με το κοτόπουλο, είναι όχι αδερφάκια, είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αλλά αν δεν σας αρέσει δεν το κάνετε. Μερικοί βάζουν και μοσχοκάριδο, δεν θα βάλω μοσχοκάριδο, γι' αυτό δεν το βλέπετε. Μαύρο πιπέρι φρέσκο τριμμένο και καλό αλάτι. Πάντα σας λέω, καλό αλάτι να παίρνετε ανθός αλατιού. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε την σάλτσα μας. Καλή μας επιτυχία. Και εδώ έχουμε τα γαντάκια του σεφ, εννοείται. Να κάνουμε λίγο το σεφ μέχρι να τελειώσει το κουτί, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, βάζουμε διότι θα δουλέψουμε το κοτόπουλο και επειδή το κοτόπουλο δεν θα υποστεί άλλη επεξεργασία από το βράσιμο που έχουμε κάνει, καλό είναι να να έχουμε γάντια στα χέρια μας. Λοιπόν, και τι κάνω? Παίρνω το κάθε κομμάτι και το μαδάω με αυτό το τρόπο, δηλαδή να φαίνονται οι ίνες, βλέπετε πως είναι, και κάνουμε το κάθε κομματάκι με αυτό το τρόπο. Δεν συνιστώ να το κόψετε καρεδάκια, ψιλοκόψετε, διότι θα εξέχει στο φύλλο και δεν είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Άλλωστε πάρα πολύ εύκολα, βλέπετε, δεν κάνω καμία προσπάθεια, απλά πιέζω λίγο με τα δάχτυλά μου και το κάνω τέτοια κομματάκια. Λοιπόν, οπότε εγώ τελειώνω εκτός κάμερας και συνεχίζουμε. Λοιπόν,
Βλέπετε πως έχω μαδίσει όλο το κοτόπουλο, αυτή είναι η όψη που θα έχει, έτσι. Λοιπόν, και το επόμενο βήμα μας είναι να ετοιμάζουμε τα κρεμμύδια. Πάντα σας έχω πει ότι όταν φτιάχνουμε, είτε κρέας είναι αυτό, είτε μανιτάρια είναι αυτά, είτε οποιαδήποτε ζαρζεβατικά και λαχανικά, πρέπει για ένα πιάτο πρέπει να είναι κομμένα με το ίδιο τρόπο. Εφόσον έχουμε μαδίσει και βλέπουμε τις ίνες, με το ίδιο τρόπο περίπου θα κόψουμε και τα κρεμμύδια μας και πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ έχω 2 κρεμμύδια, θα κόψω στη μέση και θα το κόψω μεσοφέγγαρα. Τώρα, αν θεωρείτε ότι αυτό είναι μεγάλο και κάποιοι άνθρωποι δεν τους αρέσει να βλέπουν το κρεμμύδι, τότε κάντε όπως σας αρέσει. Κόβω και το δεύτερο. Και εννοείται ότι δεν θα μείνει έτσι, θα αφεδατωθεί τώρα όσο θα το σοτάρουμε, οπότε και θα μικραίνει λιγάκι, έτσι. Έτοιμο το κρεμμύδι μας. Λοιπόν, και βάζουμε ένα μικρό τηγάνι πάνω στο μάτι. Θα βγάλω και τα γάντια, εντάξει, δεν τα χρειάζομαι άλλο. Και άλλη μια συμβουλή. Όταν χρησιμοποιούμε κρέμα γάλακτος μέσα στις σάλτσες μας, καλό είναι να μην βάζουμε μαζί ελαιόλαδο, το οποίο το ελαιόλαδο δεν βοηθάει στη γεύση του γάλακτος, έτσι. Λοιπόν, ή θα βάλουμε βούτυρο ή θα βάλουμε κάποιο σπορέλαιο ραφιναρισμένο, χωρίς γεύση και χωρίς άρωμα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα κουτάλι σπορέλαιο, δεν θα βάλω πολύ, δεν χρειάζεται, ίσα ίσα για να σοτάρω το κρεμμύδι. Θα περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί λοιπόν το λάδι, δεν χρειάζεται να το κάψετε πάρα πολύ, η Λίζα επιμένει και φωνάζει. Λοιπόν, την ξέρετε πια, είναι μέλος της ομάδας μας. Και βάζω τα κρεμμύδια και αρχίζω και τα σοτάρω λιγάκι. Και όσο θα σοτάρετε το κρεμμύδι μας, θα το κατεβάσω λίγο να μην είναι full. Και άλλο ένα κόλπο που ξέρουμε για να έχουμε ωραίο κρεμμύδι είναι να το σοτάρουμε όσο γίνεται πιο αργά. Γιατί μέσα σε 20 λεπτά, όσο σοτάρετε, μετά από 20 λεπτά, αρχίζει το κρεμμύδι και βγάζει τα σάκχαρά του, το οποίο το κάνουν πιο καραμελωμένο, πιο νόστιμο, και αυτό δεν εξαρτάται από το κρεμμύδι, την ποικιλία που θα βάλετε, οποιοδήποτε κρεμμύδι, αργό σοτάρισμα. Λοιπόν, και πάμε να ετοιμάσουμε τώρα τις πιπεριές μας. Οι πιπεριές μας, είπαμε, είναι φλωρίνης. Εγώ ήθελα να πάρω αυτές γιατί μου αρέσει και η γεύση και γιατί να μην τιμήσουμε τα ελληνικά προϊόντα. Λοιπόν, βγάζουμε σπόλια. Λοιπόν, και έχω καθαρίσει τις πιπεριές, έτσι. Και τώρα παίρνουμε, είπαμε ότι εφόσον το κρεμμύδι μας είναι κομμένο ζουλιέν, με το ίδιο τρόπο θα κόψουμε
και τις πιπεριές μας, όσο γίνεται πιο λεπτά. Αν δεν σας αρέσει φλωρίνης, μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε πιπεριά σας αρέσει. Χρώμα, μέγεθος, απλά να είναι 3, να μην είχε πολύ, γιατί δεν έχουμε μεγάλη ποσότητα να φτιάξουμε, μη σας μείνει. Λοιπόν, αν θέλετε, αν βλέπετε ότι αυτά είναι μεγάλα, μπορείτε να κάνετε όπως είναι, να το κάνετε στα 2. Εγώ δεν θέλω, θέλω να το έχω μακρόστενο. Κόβουμε το τελευταίο και είναι έτοιμη η πιπεριά φλωρίνης μας για να μπει μαζί με το κρεμμύδι για ένα σοτάρισμα γρήγορο. Λοιπόν, δεν ξεχνάμε βέβαια το κρεμμύδι. Βλέπετε ότι το κρεμμύδι αρχίζει και έχει μαραθεί, έχει γίνει διάφανο, ωστόσο αυτό δεν αρκεί ακόμα για να βγάλει τα ζάχαρά του, έτσι, οπότε τι κάνουμε? Κατεβάζουμε τη θερμοκρασία, πάω στο 5 και το αφήνω περίπου για 10 λεπτά ακόμα. Βέβαια δεν ξεχνάμε να το ανακατεύουμε, έτσι, για να αρχίζει να βγάζει τα ζάχαρά του ομοιόμορφα. Λοιπόν, και βλέπετε πώς έγινε το κρεμμύδι, έχει μαραθεί και σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω περίπου 25 γραμμάρια βούτυρο. Βούτυρο, όχι μαργαρίνη. Τη μαργαρίνη καλό είναι να τη βγάλετε από τη ζωή σας εντελώς. Καλύτερα να πάρετε μία φορά την εβδομάδα ένα πακέτο καλό βούτυρο πάνω από 82% λιπαρά και να το έχετε στο ψυγείο σας, παρά να αγοράσετε το Vitam που έχει 2 ευρώ. Όχι 2 και λιγότερο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε τις πιπεριές μας. Και περιμένουμε και αυτές να μαραθούν καλά. Και τα υλικά που πρέπει να μαγειρέψουμε είναι αυτά ουσιαστικά, είναι το κρεμμύδι και πιπεριά. Και μόλις θα μαραθεί και η πιπεριά θα είναι έτοιμο να το συνδέσουμε με όλα τα υπόλοιπα υλικά που υπάρχουν. Λοιπόν, εδώ έχει τώρα, έχουν περάσει 20 λεπτά, είναι έτοιμο το κρεμμύδι μας με τις πιπεριές, το κλείνω. Μέσα σε αυτά βάζω κρέμα γάλακτος, ...100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος μαγειρικής. Ανακατεύω, είναι σβησμένο το μάτι, λίγο να πάρει βράση η κρέμα γάλακτος, να ενσωματωθούν αυτά τα 3 υλικά. Ωραία. Και όπως είναι, το αραδιάζω μέσα σε ένα σκεύος που θα μας βοηθήσει να κρυώσει γρήγορα. Ωραία. Και μαζί με αυτά βάζουμε όλο το κοτόπουλο μέσα. Επίσης, για να το ανακατέψουμε καλά, θα προσθέσουμε περίπου 100 γραμμάρια, ίσως λιγότερο, τυρί που σας αρέσει. Εμένα μου φτάνει αυτό, δηλαδή είναι γύρω στα 80 γραμμάρια εδώ. Πιστεύω ότι είναι αρκετό, μην το κάνουμε
εντελώς ωραία, μια χαρά, θα δέσει τη σάλτσα και πάμε τώρα, βάζουμε, αν θέλετε βάζετε κάρι, εγώ θα βάλω γιατί εμάς μας αρέσει και θεωρώ ότι είναι αναπόσπαστο κομμάτι του κοτόπουλου κάρι, ανεξάρτητα από τις κουζίνες που χρησιμοποιούν οι Ασιάτες ας πούμε. Λοιπόν, εμείς θα το βάλουμε. Λίγο σκόνη σκόρδου, γιατί δεν έβαλα το φυσικό, δηλαδή φρέσκο, γιατί αυτό είναι αφυδατωμένο και ενώ δίνει γεύση και λίγο άρωμα, δεν μυρίζει πάρα πολύ. Λοιπόν, επίσης βάζουμε αρκετό φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι, καλής ποιότητας. Και 2-3 πρέζες αλάτι, ανθός αλατιού, και ανακατεύουμε να το δοκιμάσουμε, διότι το τυρί έχει το αλάτι του, μπορεί να μην είναι το πιο αλμυρό τυρί γκούντα, ωστόσο έχει αλάτι, οπότε να μην ρισκάρουμε. Εννοείται ότι θα πάρω άλλο κουτάλι τώρα εγώ, γιατί αυτό δεν με βοηθάει να το ανακατέψω, είναι πολύ μεγάλο. Άλλωστε ξύλινο το χρησιμοποιούμε όταν μαγειρεύουμε. Τώρα για ένα ανακάτεμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και σιλικόνη. Βλέπετε πόσο πιο γρήγορα γίνεται. Λοιπόν, ανακατεύουμε και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Έτσι όπως τη βλέπω τώρα τη γέμιση, καταλαβαίνω ότι δεν θα τη χρησιμοποιήσω όλη, ωστόσο δεν παίζει κανένα ρόλο και να μείνει, το βάζετε στο ψυγείο και φτιάχνετε αύριο μεθαύριο, δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, δοκιμάζω εγώ το αλάτι, πω άρωμα, μισό λεπτό, τρέχουν τα σάλια. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλό, δεν χρειάζεται παραπάνω. Είναι έτοιμη η γέμισή μας και πάμε από αυτή τη μεριά να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τα κοτοπιτάκια μας. Και πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τα κοτοπιτάκια μας, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις, όχι αέρα, και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω 2 μπολάκια. Έχω ένα αυγό και χωρίζω το ασπράδι. Βάζω κροκάδι από εδώ, το οποίο το ασπράδι θα χρησιμοποιήσουμε για να αλείψουμε το φύλλο μας, για να συγκρατήσει την γέμιση, και ο κρόκος μαζί με λίγο γάλα θα πάει για να το αλείψουμε από πάνω τα κοτοπιτάκια μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ένα ταψί, το οποίο το ταψί θέλει αντικολλητικό χαρτί και δεν θα το βάλουμε μέσα, θα βάλουμε το φύλλο εδώ. Εσείς πάρτε όποια μάρκα σας αρέσει που έχετε συνηθίσει να παίρνετε φύλλο σφολιάτας, έτσι. Η κάθε νοικοκυρά ξέρει ποιο της πάει καλύτερο. Ποιο έχει δουλέψει περισσότερο και της βγαίνει καλό. Ωραία. Και τώρα θα φτιάξουμε, λοιπόν, πήραμε το πλάστη, λίγο θα ανοίξουμε το φύλλο για να μην σπάει και να μην γίνεται τόσο αφράτο. Όχι πολύ, λίγο, έτσι. Οκ.
Έχω μετρήσει εγώ το φύλλο, εδώ, το μήκος του, το πλάτος του μάλλον, το πλάτος του είναι 40 πόντι, έτσι. Λοιπόν, και τι θέλουμε να κάνουμε τώρα? Να κόψω το φύλλο στα 4. Λοιπόν, άρα κόβω στη μέση και κόβω πάλι στη μέση. Ωραία, έτοιμα είναι τα φύλλα μας. Ανακατεύω λίγο το ασπράδι και περνάω το κάθε λωρίδα με ασπράδι για να μας συγκρατήσει τη γέμισή μας. Ωραία. Λοιπόν, και βάζουμε την γέμιση . Την μοιράζομαι ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια και προσπαθούμε να κάνουμε ένα μικρό ρολό. Επίτηδες έκανα έτσι για να μην έχει πολλές στρώσεις από ζυμάρι, έτσι, και με ανοιχτή εδώ, ανοιχτό μέρος, το βάζουμε προς τα κάτω και το πατάμε λίγο με τα δάχτυλά μας. Θα κάνουμε λιγάκι πιο φαρδί. Λοιπόν, με το ίδιο τρόπο κάνω και τις υπόλοιπες 3 λωρίδες. Ωραία. Με το ίδιο τρόπο κλείνω και το δεύτερο. Κάτω και προσπαθούμε να πιέσουμε και να κάνουμε κάθε λωρίδα, δηλαδή κάθε ρολό, να έχει το ίδιο πάχος και το ίδιο ύψος, έτσι. Για να μας βγουν ωραία, αλλά κυρίως για να ψηθούν σωστά στο ίδιο χρόνο. Γιατί το μεγαλύτερο κομμάτι θέλει περισσότερο χρόνο, το μικρότερο λιγότερο χρόνο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ωραία. Τελειώνω εγώ με αυτά εδώ τα 2 κομμάτια και θα σας πω τη συνέχεια. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει 4 λωρίδες, τις οποίες έχω πατήσει με τα δάχτυλά μου, βλέπετε, έχω κάνει το ίδιο πάχος και το ίδιο φάρδος. Το ίδιο ύψος, τέλος πάντων, όπως θέλετε πείτε το. Και τα μεταφέρω στο ταψί, έτσι όπως ήταν, και τώρα, κοιτάξτε τι θα κάνω. Έχω 2 ειδικά μαχαίρια, τα οποία είναι με σχέδιο, έτσι, κυματιστά. Και αυτό κυματιστό. Λοιπόν, και τι κάνω. Καταρχήν, πριν τα κόψω, θα το περάσω με κροκάδι και γάλα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα κροκάδι, βάζω λίγο γάλα, ανακατεύω,
Ωραία. Ίσως θα χρειαστούμε και άλλο ένα αυγό, οπότε γι' αυτό σας είπα 2 αυγά έχω. Θα μας δείξει δηλαδή. Λοιπόν, και τι κάνω, παίρνω και τα αλήφω καλά. Θα το αφήσουμε λίγο να στεγνώσει και θα το περάσουμε δεύτερη φορά, γιατί όταν περνάμε δεύτερη φορά, καταρχήν δίνει ακόμα πιο έντονο χρώμα, ωραίο χρυσαφί, και εκτός των άλλων γυαλίζει. Ωραία. Μια χαρά. Και λέτε εσείς τώρα εκεί κάθεστε και κοιτάτε και λέει τι θα κάνει άραγε, τι θα κάνει. Τι θα το κόψω. Λοιπόν, περιμένουμε 2-3 λεπτά να στεγνώσει αυτό και να το περάσουμε δεύτερη φορά. Λοιπόν, πέρασαν 2-3 λεπτά, έχει στεγνώσει, βάζουμε πάλι, βλέπετε πως μένει καλύτερα το αυγό, δείτε τη διαφορά. Αυτό με αυτό. Συνεπώς θα μας δώσει και καλύτερο χρώμα. Κάνουμε και πλαϊνά για να είναι ωραία, να μην γίνουν άσπρα. Και τώρα ήρθε η στιγμή τα ρολά αυτά να τα κάνουμε κοτοπιτάκια. Λοιπόν, έχω αυτά εδώ τα μαχαίρια. Θα δω τώρα ποιο κόβει καλύτερα αυτό ή αυτό. Είναι για ένα αρμένικο γλυκό, το έχω στο κανάλι. Λέγεται γκατά. Είναι αρτοποίηματα είναι, δεν μπορείς να το πεις μπισκότο και πάστα ξέρω εγώ. Είναι αρτοποίηματα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι και κόβεται με τέτοια, με μαχαίρια που είναι κυματιστά. Λοιπόν, θα δοκιμάσω τώρα. Αυτό μου το φέρανε από την Αρμενία. Επειδή είναι μεγάλο δεν θα με βολέψει. Λοιπόν, κόβω πλάι. Λοιπόν, και κόβω ρόμβους. Θα βοηθήσω λίγο με μαχαιράκι στον αρσό μου. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, τώρα οι ουρίτσες θα είναι έτσι, όπως το είδατε, δεν πειράζει. Και τα χωρίζουμε. Βάζουμε με αυτό το τρόπο, με μία απόσταση το ένα από το άλλο, γιατί θα φουσκώσουν. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο για να το βάλω πάνω στο ταψί μου. Λοιπόν, ορίστε, και το βάζουμε στο φούρνο. Είναι στους 200, το κατεβάζω στους 180 χωρίς αέρα στις αντιστάσεις για 25 λεπτά. Και περιμένουμε. Καλή επιτυχία. Και ελάτε να σας δείξω το δεύτερο φύλλο. Τι θα κάνουμε, πώς θα το παρουσιάσουμε. Ανοίγω με το ίδιο τρόπο, το γυρνάω πάνω στο αντικολλητικό χαρτί που έχω στην επιφάνεια εργασίας. Λοιπόν, ανοίγω. Οκ, λίγο. Ωραία. Λοιπόν,
Αυτό θα το κόψουμε στα δύο. Αλλά πάλι θα το περάσουμε λίγο με πλάστη, να το ανοίξουμε λίγο. Ωραιότατα. Μετράω και κόβω στη μέση. Λοιπόν, 40 πόντους κόβουμε στα δύο, από 20 πόντους. Ωραία. Κόψαμε και παίρνουμε τώρα το κάθε φύλλο, το γυρνάω έτσι, κάνουμε την ίδια διαδικασία. Λοιπόν, περνάμε και αυτό με το ασπράδι μας. Περνάμε και το δεύτερο φύλλο. Είναι πιο φαρδιά, βλέπετε πώς το έκανα. Λοιπόν, έτοιμο και εδώ η γέμισή μας που έχει μείνει την μοιράζουμε στα δύο και βάζουμε το ένα στο ένα φύλλο. Και το άλλο στο άλλο φύλλο. Λοιπόν, επίσης μοιράζουμε να έχει το ίδιο πάχος. Βλέπετε ότι είναι πιο φαρδί, έτσι. Σχεδόν μισό φύλλο έχω καλύψει με τη γέμιση. Φτιάχνουμε ωραία, να πάει και στις άκρες εδώ. Και παίρνω τις άκρες και τις γυρνάω προς τα μέσα. Τις φιξάρω λιγάκι έτσι με τα δάχτυλα, ελαφρώς. Γυρνάω. Και το πάνω μέρος το κλείνω. Θα το γυρίσω έτσι για να φαίνεται καλύτερα στην κάμερα. Κλείνω. Φιξάρω έτσι με άκρες των δαχτύλων. Φιξάρω και εδώ, δηλαδή το κλείνω ουσιαστικά. Το ίδιο και εδώ. Λοιπόν, και το ίδιο κάνω και στο δεύτερο φυλαράκι. Όλο το. Ουσιαστικά χρησιμοποιήσαμε όλη τη γέμιση που έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, επίσης, την απλώνουμε για να είναι ομοιόμορφα. Λοιπόν, και το ίδιο πράγμα κάνουμε, κλείνουμε, γυρνάμε αυτή την άκρη, κλείνουμε και παίρνουμε το πάνω μέρος και κλείνουμε την κοτόπιτά μας. Πάλι θα γυρίσω έτσι για να σας φαίνεται καλύτερα. Κλείνουμε, πιέζουμε έτσι με άκρες των δαχτύλων σιγά σιγά. Το ίδιο και εδώ. Και είναι έτοιμες και οι δύο κοτόπιτές μας.
Λοιπόν, και όπως είναι οι πίτες μας, δεν είναι καθόλου δύσκολο να το μεταφέρουμε πάνω, μέσα μάλλον, στο ταψί που θα πάει να ψηθεί. Λοιπόν, τις φτιάχνουμε ωραία και τι κάνουμε. Τις περνάμε φυσικά με αυγό, ωραία, και απλάει για να πάρουν πολύ ωραίο χρώμα. Και θα κάνετε το ίδιο, η ίδια διαδικασία, δηλαδή θα το περάσετε με το αυγό, θα το αφήσετε 2-3 λεπτά να στεγνώσει και θα το ξαναπεράσετε για να έχετε πιο έντονο χρυσαφί χρώμα, πιο έτσι λαχταριστό. Όμως βλέπετε ότι έχουμε φτιάξει δύο κλειστές πίτες, οι οποίες δεν μπορούν να ψηθούν έτσι. Γιατί δεν μπορούν να ψηθούν έτσι? Γιατί ο ατμός που θα δημιουργήσουν τα λαχανικά μας, η γέμισή μας που είναι μέσα, θα την σκίσει. Και για να μην σκίσει, εγώ χρησιμοποιώ ξηράφι. Εγώ έχω ειδικό που είναι το ψωμί, σας το έχω δείξει για το ψωμί που φτιάχνω. Εσείς μπορείτε να πάρετε ένα ξηράφι ή αν έχετε ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι, να κάνετε το εξής. Δηλαδή, κόβετε με αυτόν τον τρόπο το πάνω φύλλο. Έτσι, και πόσο κομμάτια μπορούμε να κάνουμε εδώ? Λοιπόν, κόβουμε στη μέση, εδώ, και όπως το κόψαμε, τέτοια κομμάτια μετά μπορούμε κάλλιστα με το μαχαίρι να το κόψουμε και δεν θα έχουμε ούτε τα ψίχουλα πολλά, αλλά κυρίως θα ψηθεί σωστά η κοτόπιτά μας και από μέσα, γιατί θα αναπνέει, θα βγαίνουν οι ατμοί και είναι ένα παρουσιαστικό. Δηλαδή, έτσι όπως θα βγουν, μπορείτε να το βάλετε τώρα τις γιορτές σε μία πιατέλα δίπλα και να τις κόψετε. Πολύ απλά, με προσιτά υλικά, οικονομικά και κυρίως δημιουργικά. Λοιπόν, τώρα, από εδώ και πέρα, αν θέλουμε να βάλουμε σουσάμι, αφού έχουν περάσει 2-3 λεπτά, βάζω το υπόλοιπο και έτσι δεν χρειάστηκα άλλο αυγό, μου έφυγε ακριβώς ένα αυγό για μία συσκευασία σφολιάτας και με δύο διαφορετικούς τρόπους και με ίδια συσκευασία που κάναμε, σφολιάτας που είναι δύο κομμάτια, κάναμε δύο διαφορετικές παρουσίες κοτοπιτάκια. Η μία είπαμε ότι είναι για την καθημερινή χρήση, να τα δώσετε με τα παιδιά, ξέρω εγώ, στο σχολείο, τα εγγόνια σας και τέτοια, θα το βάλετε στο lunch box για να το φάνε στο σχολείο. Λοιπόν, και το άλλο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στα τραπέζια σας. Λοιπόν, και βάζω στο ένα σουσάμι λευκό, και στο δεύτερο θα βάλω το σουσάμι το μαύρο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Λοιπόν, έχει περάσει ο χρόνος, είχα αφήσει 25 λεπτά στους 180 βαθμούς και έβαλα 5 λεπτά ακόμα στον αέρα για να πάρει από πάνω ωραίο χρώμα και το βγάζουμε. Και είναι ταντάν! Κοιτάξτε τι φτιάξαμε. Τι φτιάξαμε? Το κανάλι μας φτιάχνει αριστουργήματα. Και πάμε να βάλουμε τώρα πάλι τα άλλα
2 κομμάτια για να ψηθούν και αυτά βάζουμε στους 180 για 25 λεπτά και στο τέλος θα βάλουμε άλλα 5 λεπτά στον αέρα και περιμένουμε. Λοιπόν, και να τα κατεβάσουμε στη σχάρα για να κρυώσουν και από κάτω. Βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι, τι να σας πω. Καλά, το άρωμα μας έχει σπάσει η μύτη στη κουζίνα. Του πάει πάρα πολύ το κάρι που έχουμε βάλει, τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, και βάζουμε την πετσέτα, εδώ, ωραία, ωραία. Λοιπόν, αυτές οι πετσέτες δεν είναι μόνο για ομορφιά, έχουν και πρακτική χρήση. Λοιπόν, γιατί αν π.χ. κάποιο ή γλυκό ή αρτοποίημα που βάζετε θα έχει λίγο λάδι, έτσι. Λοιπόν, πρώτο θα απορροφήξει το λάδι και δεύτερο θα προστατέψει την πιατέλα σας. Λοιπόν, και βάζουμε, βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι, δηλαδή τα λόγια είναι περιττά. Καταλαβαίνετε τώρα ότι εγώ δεν μπορώ να περιαυτολογώ συνέχεια ότι φτιάχνουμε σε αυτό το κανάλι αριστουργήματα, έχουμε πει, και φυσικά θα το δοκιμάσουμε βεβαίως. Εδώ ο οπερατέρ το έχει φάει και μου είπε ότι είναι τζάμι. Λοιπόν, καταλάβατε, έτσι, τζάμι. Και βέβαια το παρουσιαστικό πάντα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, το ξέρετε. Πρώτα τρώνε τα μάτια και μετά τρώει το στόμα. Λοιπόν, ένα μαυρούλι εδώ και βεβαίως θα το κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και περιμένουμε βέβαια να βγει και το άλλο. Λοιπόν, έχουν περάσει 30 λεπτά, 25 χωρίς αέρα στους 180 και άλλα 5 λεπτά στον αέρα και κλείνω και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αριστούργημα, είπαμε. Και μιλάμε υπερπαραγωγή. Λοιπόν, και θα το βάλουμε, έχει κρυώσει λίγο, θα το βάλουμε με αυτόν τον τρόπο και με αυτόν τον τρόπο. Πιστεύω ότι κάναμε και φτάσαμε μέχρι το τέλος και το σημερινό βίντεο με το αριστούργημα της Πέμπτης που είναι τα κοτοπιτάκια και αυτό εδώ το αριστούργημα. Το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για τους αγαπημένους σας, να τους τα προσφέρετε και εγώ για να σας πείσω να το φτιάξετε πρέπει να το δοκιμάσω και δεν το θέλω καθόλου. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσω. Επειδή μου αρέσει το μαυροσούσαμο, τώρα εγώ πρώτα θα το κόψω για να το δείτε πώς είναι μέσα. Ορίστε.
Και ήρθε η ώρα. Δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν μπορώ να μιλήσω. Τι έφτιαξα πάλι. Μία γεύση, συγγνώμη, γέμιση. Σας παρακαλώ, αν το φτιάξετε, μην παραλείψετε, παρακαλώ, κάρι. Σας παρακαλώ, δηλαδή, για να γευτείτε αυτό το αριστούργημα έτσι όπως είναι, οπωσδήποτε κάντε με τα υλικά. Μία φορά δοκιμάστε το και αν δεν σας αρέσει, γράψτε μου ότι δεν σας αρέσει. Λοιπόν, εγώ θα φάω το δεύτερο κομμάτι, γιατί εδώ είναι η τύχη μου. Μπονίσιμο. Τέλειο. Και πάμε να κόψουμε τούτο. Θα κόψω ένα με μαυροσούσαμο. Βλέπετε. Κοίτα, βλέπετε πως κόβεται. Παπ, παπ. Δεν χρειάζεται ούτε έχει ψίχουλα. Εντάξει, ελάχιστο θα έχει. Λοιπόν, είναι ζεστό ακόμα, κορίτσια. Αλλά εγώ θα το δοκιμάσω, δείτε το. Δείτε το πόσο λαχταριστό. Τέλειο. Λοιπόν. Λοιπόν. Τώρα είναι αμαρτία, δηλαδή δεν θα το δοκιμάσω αυτό γιατί είναι ζεστό ακόμα, οπότε η γεύση δεν διαφέρει καθόλου, καθόλου, απλά η όψη του. Η μία περίπτωση είναι για το lunch box, για τα εγγονάκια σας ή τα παιδιά σας και για το τραπέζι ακόμα, για ένα πάρτι, για οτιδήποτε. Και αυτό να το βάλετε σε ένα τραπέζι κυριακάτικο και ακόμα και γιορτινό. Λοιπόν, και με λίγα υλικά, οικονομικά, γρήγορα και κυρίως δεν είναι ανθυγιεινό. Δεν βάλαμε κάτι το οποίο θα έχουμε τύψεις για να το φάμε. Ούτε πάρα πολύ λιπαρό είναι, ούτε εμπεριέχει υλικά τα οποία βλάπτουν την υγεία μας. Φτιάξτε το και γράψτε μου. Εγώ θα περιμένω τις εντυπώσεις. Εδώ τελειώνει το βίντεο το σημερινό με τη λαχταριστή συνταγή, με το αριστούργημά μας. Σας ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να γράψετε σχόλιο, να κάνετε εγγραφή αν σας αρέσει το περιεχόμενο, να πατήσετε καμπανάκι οπωσδήποτε, γιατί έτσι χανόμαστε. Δύο κυρίες μου έχουν γράψει ότι σας χάσαμε, είπα δεν πατήσατε καμπανάκι. Οπωσδήποτε το καμπανάκι και τις ειδοποιήσεις που θα σας έρχονται στη διάρκεια της εβδομάδος και πριν βγουν τα βίντεο. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα που δεν μπορείτε να τη δείτε σήμερα γιατί είναι λίγο στις μέρες της. Λοιπόν, και εμένα την Αλμπίνα και σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Να έχετε μία καλή συνέχεια. Γεια σας.